Είμαστε βυθισμένοι σε φωτογραφίες. Όλοι μας. Τουλάχιστον η γενιά, η δική μας. Εν τούτης, δεν γνωρίζουμε την γλώσσα της φωτογραφίας. Χρησιμοποιούμε τη φωτογραφία σαν αναφορά που μας πηγαίνει σε μια γνώριμη γλώσσα φθόγκων, λέξεων, μια προφορική ή γραπτή γλώσσα, αλλά όχι στη φωτογραφική γλώσσα. Από την άλλη μεριά, πιστεύω ότι το κοινό έχει άγνοια και πολλών άλλων περιοχών. Δεν νομίζω δηλαδή ότι κανείς, αν δεν είναι μοιημένος, μπορεί εύκολα να αντιληφθεί τη μουσική ή την ζωγραφική, ακόμα και την ποίηση στην οποία έχει παράδοση ο λαός μας. Χρειάζεται λοιπόν μια εξοικείωση με τη γλώσσα. Στη φωτογραφία τα πράγματα είναι πιο δύσκολα, διότι ο κόσμος νομίζει πως αντιλαμβάνεται αυτό που βλέπει, διότι έχει εξοικειωθεί με το φαινόμενο της φωτογραφίας, αλλά δεν έχει εξοικειωθεί με τον προβληματισμό πάνω στην καλλιτεχνική γλώσσα της φωτογραφίας. Πολλοί από τους μεγάλους φωτογράφους είναι πάρα πολύ δύσκολοι στην κατανόησή τους, στην κατανόηση ακριβώς της ιδιαιτερότητάς τους. Μου δημιουργούν μια μεγάλη δυσκολία στο να κατανοήσω τη γλώσσα τους και ίσως αν πάρουμε περισσότερο τη διαδικασία που γεννάει αυτά τα έργα, δηλαδή φωτογραφία δίπλα σε φωτογραφία, τον φωτογραφικό κύκλο που σιγά σιγά επιτελείται μέσα από τις φωτογραφίες τους, τις φωτογραφίες του καθενός από αυτούς τους μεγάλους φωτογράφους, νομίζω πως πολύ πιο λειτουργικά θα εισέλθουμε στο φωτογραφικό του σύμπαν και θα καταλάβουμε τη στρωματογραφία τελικά, τα διάφορα επίπεδα της δημιουργίας τους. Τα πρόσωπα του κάθε φωτογράφου, και όταν λέω πρόσωπα μπορώ να πω και τα τοπία ή τα γεγονότα, σιγά σιγά όσο τα παρακολουθείς αποκτούν μια σημασία με τη συγγένεια που έχουν μεταξύ τους. Δηλαδή η γλώσσα σε ένα φωτογράφο είναι κάτι που προκύπτει από τους πολλούς φωτογραφικούς φθόγκους οι οποίοι συντοχρόνο συνθέτουν κάτι καινούριο και κάτι προσωπικό και ιδιαίτερο. Τώρα, το ιδιαίτερο πρόβλημα της φωτογραφίας είναι ότι ο κόσμος όχι απλώς δεν είναι εξοικειωμένος με την καλλιτεχνική γλώσσα, αλλά είναι αντίθετα εξοικειωμένος με μια γλώσσα που την αντλεί από το χώρο της γενικότερης διασκέδασης, αυτό που οι Αμερικάνοι λένε entertainment, μια σύγχυση που υπάρχει και στον κινηματογράφο, και βλέπει φωτογραφίες ευχάριστες ή φωτογραφίες με συγκεκριμένους στόχους, τις καταλαβαίνει, δηλαδή στην ουσία καταλαβαίνει το στόχο τους και τις αποδέχεται. Μπροστά σε ένα μεγάλο φωτογράφο όμως, η πιο συνήθις απορία ενός αδαούς θεατή είναι «Εκέ, τι έγινε, τι μας δείχνει, γιατί ένα δέντρο που δεν είναι φοβερό δέντρο, γιατί μια γυναίκα που δεν είναι και τόσο ωραία, ούτε τόσο άσχημη, μπορεί να έχει κάποια αξία φωτογραφική». Λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι σε γενικές γραμμές υπάρχει μια φωτογραφία που όλοι την ξέρουμε και που θα τη λέγαμε εφαρμοσμένη. Εφαρμοσμένη δεν σημαίνει αναγκαστικά τεχνική ιατρική φωτογραφία, σημαίνει και αυτό, αλλά σημαίνει και η δημοσιογραφική φωτογραφία, την οποία συνεχώς αντιμετωπίζουμε στα καθημερινά έντυπα. Προφανώς είναι και η διαφημιστική, η οποία θα μπορούσα να πω ότι καλύπτεται κάτω από ένα πολύ γενικότερο όρο η εμπορική φωτογραφία. Όλη αυτή η φωτογραφία έχει κάτι το εύκολο, δηλαδή ξέρει που πάει, ξέρει πού στοχεύει. Δεν ψάχνεται. Η φωτογραφία για την οποία μιλάμε εμείς είναι μια φωτογραφία, ας την πούμε καλλιτεχνική παρόλο το φόρτο που έχει αυτή η λέξη, μια φωτογραφία που αντιθέτως προσπαθεί να βρει δρόμους, ανιχνεύει, ψάχνει, δεν ξέρει που θα φτάσει. Από τη μια μεριά λοιπόν έχουμε αυτή την εφαρμοσμένη και από την άλλη την καλλιτεχνική, χωρίς να είναι οι διακρίσεις τόσο ξεκάθαρες. Και μάλιστα θα έλεγα ότι οι πιο ενδιαφέρουσες είναι αυτές που είναι στο χώρο τον οριακό, που περνάνε από τη μία περιοχή στην άλλη. Πιστεύεις, Πλάτων, ότι η φωτογραφία είναι μια επιστημονική τεχνική ανακάλυψη ή μάλλον θα έλεγα πιο πολύ, περισσότερο μια σφαιρική και σύνθετη επινόηση που μάλιστα, πώς να το πω, τίνει να αυτονομηθεί, να αποκτήσει, όπως λέγαμε και πριν, τη γλώσσα της. Και επομένως, ξεπερνώντας την τεχνολογική της διάσταση, να επιβεβαιωθεί σαν τέχνη. Νομίζω ότι η ιστορία μας λέει ότι η φωτογραφία γεννήθηκε σαν ένα επιστημονικό γεγονός. Δηλαδή διάφοροι ερασιτέχνες, μανιακοί επιστήμονες ανακάλυψαν, κατέληξαν και ενδεχομένως και παράλληλα περισσότεροι από αυτούς στα ίδια αποτελέσματα. Η πρώτη χρήση που κάνανε οι άνθρωποι της φωτογραφίας ήταν εφαρμοσμένη. Υποθέτω ότι όλες οι πρώτες τέχνες γίνανε με κάποιο μεταφυσικό θρησκευτικό σκοπό, και ο χορός και η μουσική και η ζωγραφική. Και όχι μόνο ξεκίνησαν, αλλά
τα περισσότερα χρόνια είχαν σαν δώρο, αν θέλει, αυτή τη μεταφυσική διάσταση, διότι γινόντουσαν σε πλαίσια θρησκευτικά. Χωρίς να θέλω να μπω σε χώρους ιστορικών τέχνης, νομίζω ότι η αναγέννηση αρχίζει στη Δύση και ανατρέπει αυτό το πράγμα. Επομένως, οι άλλες τέχνες έχουν πολλούς αιώνες θρησκευτικού παρελθόντος και λίγους αιώνες μη θρησκευτικού παρελθόντος. Ενώ η φωτογραφία γεννήθηκε τότε που δεν υπήρχε θρησκευτικός χώρος που να τη δέχεται, και όχι μόνο δεν υπήρχε, οι θρησκευτικοί χώροι την εχθρεύοντο. Και κυρίως οι χώροι όπως η μουσουλμανική θρησκεία ή η προτεσταντικό δόγμα, που δεν θέλαν την απεικόνηση. Άρα γεννιέται σε ένα μη μεταφυσικό χώρο από καθαρά τεχνολογικά επιτεύγματα. Και σιγά σιγά μερικοί άνθρωποι, και εκεί θα το δούμε και στην πορεία βλέποντας φωτογραφίες, ένας από αυτούς κατά τη γνώμη μου ήταν η Τζούλια Μάργαρετ Κάμερον, αντιλαμβάνονται σχεδόν υποσυνείδητα, αν και η συγκεκριμένη γυναίκα μάλλον συνειδητά, ότι αυτό το μέσον έχει τη δυνατότητα μιας προσωπικής καλλιτεχνικής έκφρασης. Και θα έρθουμε στον 20ο αιώνα για να δούμε πια μια αυξανόμενη γενική συνείδηση ότι η φωτογραφία αποτελεί μια καλλιτεχνική έκφραση. Η Τζούλια Μάργαρετ Κάμερον είναι η πρώτη, γνωστή τουλάχιστον, φωτογράφος στην ιστορία της φωτογραφίας με συγκροτημένο και απόλυτα συνειδητό έργο. Γεννήθηκε στην Γκεϊλάνη από πατέρα αξιωματικό του Βρετανικού στρατού, αθυρόστομο ηρωικό και μέθησο, και από μητέρα γαλλικής και αριστοκρατικής καταγωγής. Είναι πιθανόν οι αντιφατικές ιδιότητες των γονιών της να συνέβαλαν στη διαμόρφωση του δυναμικού και ευαίσθητου χαρακτήρα της. Γεγονός είναι πάντως πως τα χαρακτηριστικά αυτά γοήτευσαν τον νομομαθή και πολύ μεγαλύτερό της Charles Hay Cameron, ο οποίος, αν και σύζυγος βικτοριανής εποχής, όχι απλώς επέτρεψε αλλά και ενεθάρρυνε τις καλλιτεχνικές συστάσεις. Το σπίτι του στην Αγγλία ήταν γεμάτο από σημαντικούς επιστήμονες και καλλιτέχνες. Οι φιλολογικές της βραδιές όταν στο μέσον της ηλικίας της βρέθηκε ξαφνικά μόνη με τα παιδιά της παντρεμένα και το πολύβουγο σπίτι της σχεδόν έρημο, δέχτηκε δώρο από την κόρη της μια φωτογραφική μηχανή, παιχνίδι δημοφιλές για την εύπορη τάξη της εποχής. Η Κάμερον όμως είχε επίγνωση ότι αυτό το εργαλείο θα την έφερνε κοντά στη δημιουργία. Και πράγματι, από τότε και για τα υπόλοιπα 16 χρόνια μέχρι τον θάνατό της το 1879, αφοσιώθηκε στον νέο κόσμο που αποτελούσαν τα φωτογραφημένα από αυτήν πρόσωπα. Οι επιρροές της ήταν σαφώς ζωγραφικές. Εν τούτης, αν κανείς ξεφύγει από την επιφάνεια, διαπιστώνει πως η Κάμερον, που δεν είχε αναφορά σε φωτογραφικό παρελθόν, είχε καταλάβει από τότε, και αυτό φαίνεται καθαρά στα βλέμματα των ηρώων της, πως αν η φωτογραφία δεν διαπερνιέται από τον χρόνο, παραμένει ολοκληρωτικά αδιάφορη.
Αυτό που πείθει για την καλλιτεχνική διάσταση της φωτογραφίας είναι η προσωπική γλώσσα που αναπτύχθηκε από τους μεγάλους φωτογράφους δημιουργούς. Και είναι αυτοί οι μεγάλοι που στοιχειοθετούν την ταυτότητα του φωτογραφικού μέσου, ώστε οι υπόλοιποι να είμαστε σε θέση να επιχειρήσουμε ακόμα και την αλλίωσή του. Ο Eugène Ajet ήταν ένας από αυτούς και σίγουρα ο πιο ενιγματικός. Ξεκίνησε την ενασχόληση με τη φωτογραφία στο μέσον περίπου της ζωής του και έδωσε την εντύπωση στον εαυτό του και στους τρίτους πως απλώς κατέγραφε το Παρίσι, τους περαστικούς και τα σπίτια του, ενώ στην πραγματικότητα έκτιζε ένα έργο μνημιακής αυστηρότητας ανάλογο με αυτό του Piero della Francesca στη ζωγραφική ή του Johann Sebastian Bach στη μουσική. Υιοθέτησε την απόλυτα καθαρή περιγραφή ως κύριο όπλο για την επίτευξη της υπέρβασης. Απέφυγε κάθε εύκολη συναισθηματική φόρτιση και παρέμεινε προσκολλημένος στην ίδια τη δύναμη του αντικειμένου. Κι έτσι αφήνει τον θεατή με την υπόνοια για την ύπαρξη ενός κρυμμένου στοιχείου που ίσως έρθει να ανατρέψει την απόλυτη ηρεμία και ισορροπία του κόσμου που προτείνει. Η τραγική αυτή διάσταση προσδίδει στις φωτογραφίες του αγωνία και εμπνέει σεβασμό. Βρίσκονται όλα μπροστά μας σε κατάσταση νυφάλιας απόγνωσης, στην προσπάθειά τους να κατακτήσουν την ισορροπία. Όταν ο Ajet πέθανε στο Παρίσι το 1927, ελάχιστοι τον γνώριζαν, αλλά ευτυχώς ανάμεσα σε αυτούς ήταν και η Αμερικανίδα φωτογράφος Berenice Abbott, χάρη στην οποία το έργο του έφτασε μέχρι σε εμάς. Ο φόβος ότι το έργο ενός μεγάλου δημιουργού, όπως και τόσων άλλων στην ιστορία της τέχνης, θα μπορούσε να μείνει για πάντα άγνωστο, προσθέτει στην μοναχική αυστηρότητα των εικόνων του την διάσταση της διαρκώς μετέωρης και ευάλωτης καλλιτεχνικής διαδικασίας. Νομίζω ότι όλοι ξέρουμε και όλοι έχουμε συμφωνήσει, όσοι ελαφρώς ασχολούμαστε με τα καλλιτεχνικά θέματα, ότι οποιαδήποτε μεταφορά της πραγματικότητας κάθε αυτή δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Επομένως, πρέπει σιγά σιγά να αντιληφθεί κανείς και το κοινό και ο φωτογράφος πού βρίσκεται εκείνο το μυστηριώδες κοίτασμα της φωτογραφίας που προσδίδει σε ένα γεγονός την φωτογραφική του αξία. Θα μπορούσα δηλαδή να το πω ακόμα πιο καθαρά ή σχεδόν προκλητικά, ότι ή έχω φωτογραφία ή δεν έχω. Σχεδόν δεν υπάρχει ενδιάμεσος δρόμος. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Αν υπάρχει αμφιβολία, ή θα πω έχω κακή φωτογραφία ή ακόμα καλύτερα έχω μία μη φωτογραφία από την πλευρά τουλάχιστον την καλλιτεχνική. Θα ήθελα, Πλάτων, να μου σχολιάσεις κάποια λόγια του Αντρέ Κερτές. Κάπου γράφει, κοίταξα, είδα, έπραξα. Σε ένα άλλο σημείο λέει, η φωτογραφία είναι το ημερολόγιο μου που γράφεται με το φως. Αυτό από τη μια μεριά. Από την άλλη, η φωτογραφία οφείλει να είναι ρεαλιστική. Πού βρίσκεις ότι μπορούν να συνυπάρξουν από τη μια μεριά το υποκειμενικό ενός ημερολογίου με το αντικειμενικό στοιχείο μιας ρεαλιστικής και επομένως αντικειμενικής σε κάποιο μικρό ή μεγάλο βαθμό καταγραφής? Η πρόκληση στην τέχνη γενικά είναι
η μεταμόρφωση μιας πραγματικότητας από την οποία όλες οι τέχνες ξεκινούν σε ένα προσωπικό πνευματικό όραμα. Βεβαίως εδώ μπαίνει ένα πολύ μεγάλο ερώτημα και δεν θα ήθελα όποιος μας ακούει να θεωρήσει ότι μιλάμε από καθέδρας και με ξεκαθαρισμένες απόλυτες απόψεις, αλλά πράγματι μέσα μας υπάρχει μια αντίληψη για το τι είναι τέχνη. Αν όμως δεχθούμε ότι η τέχνη είναι ένας τρόπος να ξεκινάς από μια ορατή πραγματικότητα, από τις αισθήσεις που σου μεταφέρουν αυτή η πραγματικότητα και να την μεταποιείς, να την μεταμορφώνεις σε μια πνευματική πραγματικότητα που περνάει μέσα από το προσωπικό φίλτρο του δημιουργού, τότε αρχίζουν λίγο τα πράγματα και ξεκαθαρίζουν. Δηλαδή, αυτό που λέει ο Κερτέζ και είναι εξαιρετικά σωστό και ειδικά διότι ο Κερτέζ έχει αυτή την αφοπλιστική απλότητα, όπως και στις φωτογραφίες του, έτσι και στο λόγο του, είναι ένας, θα έλεγα, απλοϊκός διανοούμενος και γι' αυτό πολύ ελκυστικός, δεν μπορεί παρά να είναι ρεαλιστική η φωτογραφία από τη στιγμή που η πρώτη της ύλη είναι περισσότερο από κάθε άλλη τέχνη η πραγματικότητα, το γεγονός, το υπαρκτό. Όσο και να το παραποιήσουμε σε μια φωτογραφία, είναι αυτό που έχουμε μπροστά μας. Άρα πρέπει να είναι ρεαλιστική. Αλλά τι είναι αυτό που κάνει αυτή την ρεαλιστική, αυτή την πραγματικότητα, την μεταφέρει σε ένα χώρο πνευματικό πρώτον και προσωπικό δεύτερον. Είναι αυτό το προσωπικό ημερολόγιο. Ο ρεαλισμός δηλαδή διευρύνεται κατά μια έννοια. Αγγίζει, όπως το Τζόις ας πούμε στη λογοτεχνία, την εσωτερική ζωή του δημιουργού, του φωτογράφου. Ίσως δεν θα ήξερε ο δημιουργός, φωτογράφος ή άλλος, απλώς τον φωτογράφο είναι πιο άμεσα αντιληπτό, δεν θα ήξερε ποια είναι η ζωή του αν δεν δοκίμαζε να φωτογραφίσει τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος στα μάτια μας είναι κάτι δεδομένο. Όσο δεδομένη είναι και μία απλή φωτογραφία. Αρχίζει και αποκτά ένα φίλτρο προσωπικότητας την ώρα που μέσα από την πράξη, εξού και το έπραξα που λέει ο Κερτέζ, είδα, αλλά το είδα σημαίνει είδα μέσα από τα δικά μου μάτια. Δεν κατέγραψα απλώς. Είδα και έπραξα και μέσα από το ρεαλισμό της εικόνας, αυτό συνιστά και το μέσον της φωτογραφίας, μπόρεσα να φτάσω σε έναν κόσμο που δεν θα τον ήξερα αν δεν υπήρχε. Και εκεί είναι και το πολύ ενδιαφέρον για εμάς τους υπόλοιπους ανθρώπους. Γιατί μας ενδιαφέρει η τέχνη, ίσως, γιατί αγαπούμε τους καλλιτέχνες ή μερικούς καλλιτέχνες. Γιατί μέσω αυτών γνωρίζουμε πολλούς κόσμους ή πολλές εκδοχές του κόσμου. Χωρίς τη μεσολάβηση των οποίων θα μας ήταν άγνωστη. Υπάρχει αυτή η γοητεία, η έλξη από τον κόσμο του κάθε καλλιτέχνη. Ο Αντρέ Κερτές μας ξεγελάει με τις γοητευτικές μελωδίες που ανεξάντλητος εφευρίσκει για να μας τέρψει προτού αντιληφθούμε πως κάτω από την εύκολη πρώτη προσέγγιση κρύβεται ένα βλέμμα σύνθετο που απαιτεί την ενεργό συμμετοχή μας. Ο γεννημένος στην Ουγγαρία στα τέλη του περασμένου αιώνα, μεγάλος αυτός φωτογράφος, θεώρησε πάντοτε ότι ανήκει συναισθηματικά στη Γαλλία, όπου πέρασε μαζί με τη γυναίκα του τα καλύτερα και δημιουργικότερα χρόνια κατά τον Μεσοπόλεμο, παρέα με τους σημαντικότερους καλλιτέχνες του αιώνα μας στο Παρίσι. Διέσχισε τον δρόμο της ζωής που του αναλογούσε, με παιδική περιέργεια, με τρυφερότητα και με σεμνότητα. Και δεν σταμάτησε ποτέ να φωτογραφίζει, και μάλιστα χωρίς να επιτρέψει στα έξωθεν συμβάντα να επηρεάσουν τη φωτογραφική του αναζήτηση. Ήταν πάντοτε αυτή που τον κρατούσε όρθιο, ακόμα και ύστερα από τον θάνατο της γυναίκας του, όταν συνέχισε και μετά τα 90 να φωτογραφίζει μικροαντικείμενα στο μικρό του διαμέρισμα ή την πλατεία μπροστά από τον μπαλκόνι του, όπως ακριβώς είχε κάνει σχεδόν κάθε μέρα όλα τα προηγούμενα χρόνια. Η δύναμη του Κερτές βρίσκεται στην συμμετρία, στην σαφήνεια και στην λιτότητα με την οποία αποδίδει
το μεγαλείο της σιωπής που εκφράζει η φωτογραφία. Στα χέρια του οι λεπτομέρειες αποκαλύπτουν τα μυστήρια ενός συνόλου που αδυνατούμε να συλλάβουμε. Για τον Κερτές άλλωστε, όπως ίσως και για κάθε μεγάλο φωτογράφο, το ασήμαντο δεν είναι παρά το σημαντικό που κανένας δεν έβγαλε ακόμα από την αφάνεια. Ο Τσέχος φωτογράφος Γιώζεφ Σούντεκ θα μπορούσε να είχε μείνει για μας άλλος ένας άγνωστος, αν λίγο πριν από τον θάνατό του το 1976 δεν τον είχε συναντήσει η Αμερικανίδα φωτογράφος Σόνια Μπούλατη, που έκανε σε μας το έργο του γνωστό. Ο Σούντεκ κατάλαβε ότι όλος ο κόσμος μπορεί να χωρέσει σε μια λεπτομέρειά του και ότι το παράξενο βρίσκεται μπροστά στην πόρτα μας, αρκεί να το κοιτάξουμε. Περιόρισε γι' αυτό τον κύκλο του φωτογραφικού του ενδιαφέροντος στο σπίτι του, στον κήπο του και στην αγαπημένη του Πράγα. Ίσως αυτό να συνέτεινε το γεγονός ότι ήταν μονόχυρ και ότι δούλευε με μια μεγάλου φορμά μηχανή. Αυτός ο περιορισμός των ορίων του επέτρεψε να αποδώσει μεγαλύτερη σημασία στην φωτογραφική αναζήτηση από ό,τι στο ίδιο το θέμα. Να χρησιμοποιεί αντιθετικά τα εικαστικά και περιγραφικά στοιχεία κάθε φωτογραφίας. Να μεταμορφώνει τα κοινά αντικείμενα του περίγυρού του σε μικρές φωτογραφικές ιστορίες. Να αποφεύγει επιδέξια τους κινδύνους του εικαστικού αισθητισμού και της φιλολογίζουσας φλιαρίας, φέρνοντάς τους αντιμέτωπους. Την ίδια στιγμή που η πλαστικότητα των αντικειμένων προβάλλει την ομορφιά τους, έρχεται η χρηστική τους παρουσία να την αναιρέσει. Με ενδιαφέρει πολύ και μία άλλη διάσταση της φωτογραφίας που είναι και πάρα πολύ επίκαιρη και την ξέρει όλος ο κόσμος. Η αναμνηστική φωτογραφία. Ο χώρος αυτής της αναμνηστικής δεν είναι μόνον χώρος εφαρμοσμένης φωτογραφίας. Προφανώς, ο άνθρωπος που φωτογραφεί στα παιδιά του ή τις εκδρομές του για να τα φυλάξει σε ένα άλμπουμ, το κάνει με την ψευδαίσθηση ότι έχει ένα σκοπό να κρατήσει. Αν κάτσει και σκεφτεί λίγο, βλέπει ότι δεν κρατάει τίποτα. Ότι ο χρόνος του φύγει. Και ότι αυτό που κράτησε στο άλμπουμ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είναι γύρω του. Και ενδεχομένως και καμία σχέση με αυτό που κρατάει στη μνήμη του. Γι' αυτό πιστεύω ότι αυτός ο χώρος της λεγόμενης αναμνηστικής φωτογραφίας, ο ευρύτατα διαδεδομένος αυτός χώρος, έχει όχι απλώς ενδιαφέρον, αλλά μπορεί να τον πούμε και τον προθάλαμο της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Υπάρχουν περιπτώσεις φωτογράφων που φέρουν τη φωτογραφία μέσα τους, ενώ άλλοι την ανακαλύπτουν και την καταγράφουν εξωτερικά. Υπάρχουν περιπτώσεις εσωτερικής φωτογραφίας. Είναι ίσως ανάμεικτα αυτά, παρόλο που έχουν γίνει προσπάθειες και από σοβαρούς θεωρητικούς να ξεχωρίσουμε τα δύο είδη φωτογραφίας, δηλαδή αυτά που έχουν σχέση με τον κόσμο, δηλαδή ένα παράθυρο προς τον κόσμο, μια καταγραφή του κόσμου,
και αυτά που έχουν σχέση με τον εσωτερικό μας κόσμο, που ή θα το πούμε ένα παράθυρο στον εσωτερικό μας κόσμο ή έναν καθρέφτη του εαυτού μας. Πιστεύω ότι τουλάχιστον στην τέχνη την πιο υψηλή, στη φωτογραφία που αγαπάμε, τα πράγματα αυτά μπλέκονται την ώρα που αντιμετωπίζω τον κόσμο, τον αντιμετωπίζω μέσα από τον καθρέφτη του εαυτού μου. Μέσα σε αυτή την προβληματική, πώς θα έβλεπες τη λεγόμενη φορμαλιστική φωτογραφία, παραδείγματος χάρη ενός μεγάλου φωτογράφου, νομίζω εγώ ή τουλάχιστον εγώ το θεωρώ μεγάλο, όπως ο Μοχόλι Νάγκη. Κοίταξε, η φόρμα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και το οποίο υπάρχει έτσι κι αλλιώς σαν προβληματική μέσα σε κάθε καλή φωτογραφία. Και εκεί μπορεί να μιλήσει κανείς αρκετά εύκολα, διότι είναι κάτι ορατό, κάτι υπαρκτό. Αν όμως ξεκινάγαμε από το βλέμμα ενός πορτρέτου της Κάμερον, προτού ανακαλύψουμε ποιο μέγεθος θα χαρακτηρίσουμε ως φόρμα, ποιο ως περιεχόμενο, ποιο ως θέμα και όλα αυτά που κάποια στιγμή θα τα αναπτύξουμε μαζί, θα γευόμαστε μία συγκίνηση και μία συγκίνηση μιας πρωτόγνωρης αυστηρότητας, διότι είναι σαν να βγαίνει μέσα από μία προσωπική τραγωδία. Δύο μάτια που μας κοιτάνε, τα μάτια αυτά του μοντέλου της Κάμερον κοιτούσαν την φωτογράφο, εμείς βλέπουμε αυτό που υπήρξε μπροστά στη φωτογράφο, αλλά κατά κάποιο περίεργο τρόπο ξέρουμε ότι δεν ήταν ακριβώς έτσι, ούτε θα είναι ποτέ ξανά έτσι. Αυτό λοιπόν είναι η συγκίνηση του φωτογραφικού γεγονότος και μόνο οι πολύ μεγάλοι φωτογράφοι μπορούν να μας τη μεταδώσουν.